Είναι πολύ όμορφο και συνάμα δύσκολο να μιλάει κανείς δημόσια για ανθρώπους που γνωρίζει, εκτιμά και αγαπά με λόγο λιτό και συμπυκνωμένο. Ωστόσο, θα προσπαθήσω ανασύροντας από τη μνήμη μου τα σημαντικότερα. Ήταν το 2018 όταν οι δρόμοι μας με την Ευελίνα αντάμωσαν. Τυχαία, εντελώς συμπτωματικά βρεθήκαμε στις Βρυξέλλες μετά από πρόσκληση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής να συζητήσουμε με τους Ευρωπαίους Επιτρόπους για θέματα γυναικείας επιχειρηματικότητας. Απ' την αρχή μας ένωναν πολλά. Υπήρξε εκείνη η χημεία που ήθιστε να δημιουργείται μεταξύ ανθρώπων που από τις πρώτες τυπικές κουβέντες αισθάνονται συνδεδεμένοι. Στην πρωτεύουσα της Ευρώπης ανακαλύψαμε σιγά σιγά τα κοινά μας σημεία, τον κοινό αξιακό μας κώδικα. Η κοινή καταγωγή μας, η λατρεμένη μας Κρήτη, η αγάπη μας για το επιχειρήν και την καινοτομία, η μητρότητα, η αγάπη για τις γυναίκες και η εσωτερική μας ανάγκη να προσφέρουμε αποτελούν τα συνεκτικά μας στοιχεία. Αγαπημένη μου Ευελίνα, δεν γνωρίζω αν η αγάπη για τα κοινά είναι στο DNA σου, που όπως λες και εσύ, από τη μυρτιά του καπετάν Μιχάλη και την Ικρασία, ως την αλμύρα της θάλασσας είναι τα υλικά της φτιάξης σου. Αυτό που εγώ γνωρίζω είναι ότι το brand Ευελίνα ανταποκρίνεται σε πολλούς και διαφορετικούς ρόλους με πίστη και αφοσίωση. Και όλοι αυτοί οι ρόλοι της μητέρας, της επιχειρηματία και τόσοι άλλοι δημιουργούν ένα πολιτικό όν. Ευελίνα μου, έχεις ήδη δώσει δείγματα με το έργο σου και είμαι σίγουρη ότι αυτό αναγνώρισε ο διορατικός Σταύρος Αρναουτάκης. Αναμένουμε με χαρά την εκλογή σου, γιατί πιστεύουμε ότι οι ψηφοφόροι της Περιφερειακής Ενότητας Ηρακλείου έχουν τη διορατικότητα να διακρίνουν την εργατικότητά σου, το ήθος σου και τη φρέσκια ματιά σου. Για όλους αυτούς τους λόγους, αγαπημένη μου Ευελίνα, σου εύχομαι καλή δύναμη και ελπίζω να φέρεις εις πέρας όσα άλλοι δεν κατόρθωσαν τόσο αποτελεσματικά. Καλή επιτυχία από καρδιάς.